όμως αγαπημιότατε, η απέραντη ευγνωμοσύνη και ο βαθύτατος σεβασμός στο πρόσωπό σας εκφράζει τα αισθήματα και την ευπρέπεια όλων των οργανισμών της κοινότητός μας και ολοκλήρων της κοινότητός μας και ιδιαίτερα της συνοδεύσης μας. Για την μεγάλη τιμή που μας κάνετε και πάλι φέτος να είστε μαζί μας στην κατανοητικότητα αυτή ακολουθία του Νιβρίου, με την ωραία εκτέλεση του τροπαρίου της Χριστιανής από τους θαυμάσους και αρξάντες μας, να μας συνήσετε και πάλι, να συμπροσευχηθείτε μαζί μας. Και πρέπει να ομολογήσω ότι με τους κατανοητικούς σας θερινούς, τους οποίους καθιερώσατε φέτος, νομίζω ήταν μια θαυμάσια έκφραση εκ μέρους σας. Και έτσι πιστεύω ακράτα στα 51 μου χρόνια ιεροσύνης, ξαναβρίσκουμε την ορθόδοξη οντότητά μας. Γυρίζουμε πάλι στην παράδοση. Και θα πρέπει να επιμείνουμε σε αυτό, ούτως ώστε η Ορθόδοξη Εκκλησία εν Αμερική να προοδεύει, να είναι μέσα στα καλούπια της Ορθοδόξου παραδόσεώς μας, να θριαμβεύει πάντοτε και πάντοτε βέβαια με την καθοδήγηση πνευματική τη δική σας, διότι όλοι μας εμείς ακολουθούμε εσάς. Θέλω να πιστεύω ότι η παράκληση αυτή θα εκτελεστεί και βεβαίως προσωπικά είμαι τόσο ενθουσιασμένος, διότι δεν έχετε σταματήσει ένα λεπτό. Έτσι θέλουμε τον σεβασμιότατό μας. Έτσι θέλουμε τον αρχήριο σκοπό μας. Να είναι πάντα μπροστά και εμείς να ακολουθούμε τα βήματά σας. Χωρίς βέβαια να παρεκκλίνουμε, διότι η ορθόδοξη συνείδησή μας πρέπει να μπορέει από το πρόσωπό σας. Ευχόμεθα σε εσάς, μα υποημέρισε και η Σιδερένης δηλαδή, το υπόλοιπο της Αγίας και Μεγάλης της Αγίας Εβδομάδος να είναι με πνευματική ανάθεση και δύναμη. Και όλοι μαζί και πάλι να εισέλθουμε στην ημέρα των ημερών, στην πανήγυρη των πανηγύριων που είναι το Πάσχα, η Ανάσταση του Σωτήρου Χριστού μας. Εύχομαι εκ μέρους όλων μας τα καλύτερα και πολλά τα έτη, με πολύ αγάπη. Είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ πάντα να μας γίνει. Και εγώ συμμερίζομαι τα αισθήματά σας, γιατί έτσι αισθάνομαι και εγώ κάθε φορά που έρχομαι σε αυτήν την υπέροχη κοινότητα. Θα με πείτε μετά το μυστικό, τι κάνετε και έχετε τους καλύτερους ψάλτες σε όλη τη Νέα Υόρκη. Και μας φέρνουν την καρδιά, όταν ψάλλουν όλα τα τροπάρια, αλλά απόψε το τροπάρι της Καστιανής πραγματικά ήταν έργο τέχνης, ήταν κάτι το οποίο μίλησε στην καρδιά μας, πέραν της άψογης μουσικής εκτέλεσης, που είναι θέμα τέχνης, αλλά και ως προσευχή μπήκε μέσα στην ψυχή μας και πραγματικά μας κατέληξε την καρδιά και μας ετοίμασε σωστά για τις ακολουθίες της υπόλοιπης της Μεγάλης Εβδομάδας. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια, αν και όπως βλέπετε καμιά φορά το σώμα μου διαμαρτύρεται από τα πολλά πράγματα που κάνω. Φαίνεται ότι θέλει να μου πει ότι τώρα είσαι 55, δεν είσαι 35 και πρέπει κάπως να φαινάω κι εγώ, αλλά η χαρά που έχω όταν βλέπω τους πιστούς μας, τους ανθρώπους μας, οπουδήποτε και να πηγαίνω σε όλες τις κοινότητες, σε όλες τις πολιτείες, σε όλες τις μετροπόλεις, μου γεμίζει την καρδιά και πολλές φορές ξεχνώ ότι το σώμα μου καμιά φορά δεν ακολουθεί το πνεύμα. Αυτό που συμβαίνει σε πολλούς μας. Θέλω να σας συγχαρώ, αγαπητέ Πάτερ Δαμασκηνέ, για το θαυμάσιο έργο που επιτελείτε εδώ. Θέλω να συγχαρώ και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο του Πάρης Κάνση, τον πρόεδρο και όλα τα μέλη, την φιλόπτωπο αδελφότητα. Θέλω να συγχαρώ τα παιδιά μας, τα μυροφοράκια που ήταν εδώ σήμερα και μας κλέψαν την καρδιά, αγοράκια και κοριτσάκια. Θέλω να συγχαρώ τα altar boys που ήταν μέσα στο ιερό. Και θέλω να σας μιλήσω κάτι που, να σας πω να εξομολογηθώ κάτι που μου τρώει την καρδιά εδώ και τα τελευταία, έτσι, τους τελευταίους μήνες. Θέλω να μιλάμε στα παιδιά μας για την ιεροσύνη. Η ιεροσύνη είναι πολύ σπουδαίο πράγμα.
είναι ό,τι πιο ωραίο μπορεί να συμβεί σε μια οικογένεια. Ό,τι πιο ωραίο μπορεί να συμβεί σε ένα νέο, να γίνει ιερέας, να φορέσει το ιερό πεταχύλιο, να μπει στα Άγια των Αγίων, μπροστά στην Αγία Τράπεζα, να διαβάζει εκείνες τις μυστικές προσευχές, με βάση τις οποίες το ψωμί και το κρασί γίνονται σώμα και αίμα και προσφέρονται σε όλους μας. Το πιο ωραίο πράγμα για ένα κορίτσι, ο σύζυγός της να είναι ιερέας και εκείνη να του συμπαραστέκεται στο χρηματικό του έργο. Διότι όλα τα άλλα τα επαγγέλματα, τις γνώσεις, τα χρήματα, τις καριέρες, τις αφήνουμε εδώ. Η ιεροσύνη είναι κάτι που μας συνοδεύει στην αιωνιότητα. Είναι μια διάσταση αιώνια η ιεροσύνη. Μιλήστε στα παιδιά. Δεν θα γίνουν όλοι ιερείς φυσικά. Το ποιος θα γίνει ιερέας δεν το αποφασίζει το παιδί, ούτε ο αρχιεπίσκοπος, ούτε ο πατήρ. Το αποφασίζει ο Θεός, ο οποίος δίνει σε αυτούς που είναι μεγάλοι ιερείς μέσα τους την κρίση. Αλλά κάποιος πρέπει να μιλήσει στα παιδιά αυτά να καταλάβουν αν έχουν την κρίση ή όχι. Και εκείνα που την έχουν θα πούνε ναι ή θα πούνε όχι, αναλόγως, πάντως πρέπει εμείς να γίνουμε η φωνή του Θεού. Θα μιλήσει στα παιδιά, θα τα καλέσει. Και αν έχουν το χάρισμα, θα απαντήσουν εκείνα, μόνο τους. Με το ζόρι κανένας δεν θα γίνει ιερέας από τώρα, κοίτα που πρόκειται να γίνει, αλλά να μιλάμε στα παιδάκια μας για την ιεροσύνη. Στα αγόρια μας και στα κορίτσια μας. Και να τα στέλνουμε στο ελληνικό κολέγιο, στη Βοστόνη και στη θεολογική σχολή. Εκεί δεν πάνε μόνο όσοι θα γίνουν ιερείς. Εκεί έχουμε ένα πολύ ωραίο κολέγιο, το οποίο είναι το μόνο ελληνικό κολέγιο σε όλη την Αμερική. Ας πάει το παιδί εκεί, είτε είναι αγόρι, είτε είναι κορίτσι. Το κορίτσι παπάς δεν πρόκειται να γίνει, αλλά τα αγόρια μπορούν εκεί και τα κορίτσια. Τελειώσουν το κολέγιο, το πιο ωραίο κολέγιο που έχουμε. Και μετά να αποφασίσουν αν θέλουν να σπουδάσουν κάτι άλλο. Όχι να σπουδάσουν. Αλλά θα είναι όμως τα χρόνια του κολεγίου, τα αγόρια μας και τα κορίτσια μας, θα είναι σε ένα περιβάλλον ασφαλές, εκκλησιαστικό, ελληνικό, προστατευμένο, όλα μαζί. Και μετά ας ανοίξουν τα φτερά τους και ας πετάξουν όπου θέλουν, αλλά να αντλωθούν σε ένα ωραίο τέτοιο περιβάλλον. Στείλτε τα παιδιά σας στο ελληνικό κολέγιο. Εκεί θα ανακαλύψουν αν έχουν την κρίση να γίνουν ιερείς ή όχι. Αυτό είναι που μετρώει την καρδιά μου πάντα τα μαστινή. Ξέρω εσύ, κάνεις αυτό το έργο, μιλάς στα παιδιά για την ιεροσύνη και χαίρομαι πάρα πολύ και σε ευχαριστώ για αυτό. Εγώ έχω να σου κάνω ένα μικρό δώρο. Είναι μία έκδοση που κάναμε τώρα, τελευταία έκδοση της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αμερικής. Είναι το Ευαγγέλιο, τα αναγνώσματα τα ευαγγελικά της Μεγάλης Εβδομάδος και του Πάσχα. Στα ελληνικά και στα αγγλικά, σε δύο γλώσσες. Είναι ένα χρήσιμο Ευαγγέλιο που μπορεί να σας βοηθήσει να βρίσκετε πιο εύκολα τι θα διαβάσουμε σήμερα, τι θα διαβάσουμε αύριο και την ώρα μαζεμένα και με τη σειρά. Παρακαλώ να το δεχτείτε μόλι με την αγάπη και την εκτίμηση για την κοινωνική σας δραστηριότητα. Άξιος!